Γεια σας κορίτσια και καλό μήνα, ελπίζω να είστε όλες καλά. Σήμερα έχουμε ένα αγαπημένο για μένα βίντεο, τα αγαπημένα του μήνα, τα αγαπημένα του μήνα Απριλίου που μας πέρασε. Είμαστε ένα βήμα πιο κοντά στο καλοκαίρι, που πάει να πει ότι αυτό με χαροποιεί πάρα πολύ. Και σήμερα έχω να σας δείξω αυτά που αγάπησα πιο πολύ το μήνα Απρίλιο. Πριν σας δείξω όμως τι αγάπησα πάρα πολύ το μήνα Απρίλιο, θέλω να σας δείξω δύο φέλη που έχω για το μήνα που μας πέρασε, τα οποία εντάξει δεν μπορώ να πω ότι συνέβησαν και έβαψα την καρδιά μου μαύρη, αλλά θα μπορούσαν να μην έχουν συμβεί κιόλας. Δηλαδή, θα μπορούσαν να μην έχουν συμβεί. Πρώτο και χειρότερο είναι ότι μου χάλασε η αντλία από το καινούριο μου άρωμα, από το Truth or Dare της Madonna. Σας το είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο και χάλασε η αντλία. Πώς χάλασε όμως? Μου το μάτιασε η μαμά μου, η οποία είναι μια ξανθιά γαλανομάτα γυναίκα, που ό,τι πει ωραίο, διαλύεται. Έπεσε κάτω και κάτι χάλασε, κάπως συμπιέστηκε το στόμιο και μου χάλασε η αντλία, δεν έριχνε το άρωμα. Έτσι αναγκάστηκα να το σπάσω και να χύσω το άρωμα αλλού. Πήγα, αγόρασα λοιπόν ένα τέτοιο μπουκαλάκι, έβαλα μέσα το άρωμα, αλλά το άρωμα χωρίς το μπουκαλάκι του δεν είναι το ίδιο. Είναι πιο ευχάριστο να το βάζεις από ένα πολύ όμορφο μπουκαλάκι παρά να το βάζεις από κάτι τέτοιο. Εντάξει, βέβαια η μυρωδιά είναι η ίδια, μου αρέσει, τη λατρεύω, αλλά δεν έπρεπε να γίνει. Δεύτερο fail αυτού του μήνα είναι αυτό εδώ το μολύβι φρυδιών της MAC. Αυτό εδώ το έχω πάρει 2 εβδομάδες νομίζω, αλλά δεν είναι ότι τελείωσε, γιατί αποκλείται να έχει τελειώσει, δεν το χρησιμοποιούσα κάθε μέρα. Αλλά νομίζω κάπου έχει φρακάρει και δεν ανοίγει άλλο. Ό,τι και να κάνω, έχω πάρει τα νάλια για να το γυρίσω προς τα πάνω, δεν γυρίζει, έχει μείνει μέχρι εκεί, μου έρχεται να το σπάσω, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν νομίζω να μπορώ να το πάω πίσω έτσι. Δεν έπρεπε να γίνει και αυτό, γιατί είναι ακριβό μολυβάκι και χαλάει που χαλάει, δηλαδή τελειώνει που τελειώνει γρήγορα, μου χάλασε κιόλας. Και πάμε όλο χαρά στα αγαπημένα αυτού του μήνα. Πρώτο και καλύτερο, έχω να σας δείξω ένα αξεσουάρ. Είναι ένα πορτοφόλι, είναι ένα mint πορτοφόλι. Το λατρεύω, είναι πάνθινο, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Κάθε φορά που το βγάζω από την τσάντα μου χαίρομαι. Το πήρα νομίζω από το Dress Link ή από το eBay, δεν θυμάμαι. Είναι πάντως πάνθινο, αν μπορέσω να σας βρω link θα το έχω από κάτω. Αν όχι δεν θα το έχω από κάτω. Αλλά κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα που είναι. Κάνει πάρα πολύ εντύπωση και εγώ γενικά το καλοκαίρι όταν πάω διακοπές το μόνο που κρατάω είναι τέτοιο πορτοφόλιο. Οπότε πιστεύω ότι ένα τέτοιο πορτοφόλιο είναι πολύ εντυπωσιακό. Στη συνέχεια έχω ένα sour gel, είναι από το Παπουτσάνι, είναι αυτό που χρησιμοποιώ τον τελευταίο 1-1,5 μήνα. Μου τελείωσε, έχω όμως backup και το συγκεκριμένο είναι με τριαντάφυλλο και καρύδα, φανταστική μυρωδιά. Από τότε που το έχω πάρει, δεν νομίζω ότι θέλω να ξαναλλάξω αφρόλουτρο. Πάρα πολύ ωραία μυρωδιά, οικονομικό, αξίζει να το δοκιμάσετε. Συνήθως ο Παπουτσάνις έχει 1-1 δώρο, οπότε δεν μπορείς να κάνεις λάθος. Στη συνέχεια έχω 2 σαμπουάν. Τα είδατε σε προηγούμενο haul, θα τα ξαναδείτε και στα αγαπημένα γιατί έπρεπε. Είναι από την The Balm, το Control My Curls και το σαμπουάν και το conditioner. Είναι 2 σαμπουάν πραγματικά που κάνουν την εμπειρία μου στο μπάνιο πάρα πολύ ευχάριστη. Μυρίζουν φανταστικά. Δεν έχω καταλάβει αν μυρίζουν... Δεν μπορώ να καταλάβω τι μυρίζουν. Μου μυρίζει κάτι ανάμεσα σε βανίλια και καρύδα, έτσι ένας πολύ ωραίος συνδυασμός. Τα λατρεύω, αφήνουν τα μαλλιά μου πάρα πολύ εντατωμένα. Τώρα να μου πεις, δεν θα μπορούσε να κάνει ένα κοινό σαμπουάν το ίδιο πράγμα. Τη μυρωδιά πραγματικά αυτή δεν την έχω ξαναδεί αλλού, πρώτον. Και δεύτερον, όταν μιλάς για επαγγελματικά σαμπουάν, αναφέρεσαι μόνο σε αυτή την κατηγορία, έτσι. Στην κατηγορία τους είναι πάρα πολύ καλά. Και τώρα σας έχω ένα διχασμένο προϊόν, είναι ένα κονσίλερ, είναι το Double Wear της Estée Lauder. Το φοράω αυτή τη στιγμή κάτω από τα μάτια μου. Λέω ότι είναι διχασμένο προϊόν γιατί ειλικρινά είναι ένα κονσίλερ ή που θα το λατρέψετε ή που θα το μισήσετε. Σε άλλες κοπέλες κάθεται τέλεια, όπως σε μένα, γι' αυτό και το έβαλα και στα αγαπημένα του μήνα. Σε άλλες κοπέλες κάθεται χάλια, κάνει cakey effect, κάθεται στις ρητίδες. Τι να πω, σε μένα δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο, είναι πάρα πολύ καλυπτικό. Η σύστασή του μου αρέσει τρελά. Νομίζω όταν το πρωτοβάζω είναι πάρα πολύ υγρό, γι' αυτό περιμένω ένα λεπτό να στεγνώσει και μετά το απλώνω. Νομίζω απλώνεται πιο ωραία και κάθεται και πιο ωραία στο μάτι. Είναι λίγο ακριβό. Παρ' όλα αυτά, το ότι είναι σε αυτή τη μορφή εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί δεν χρειάζεται να λερώσω πάρα πολύ τα χέρια μου για να το πάρω.
Το αγαπώ, θα το ξαναπάρω σίγουρα. Και αν με ρωτήσετε ποιο είναι το αγαπημένο όλου του μήνα, ένα θα σας πω. Είναι αυτή εδώ η παλέτα από τη The Balm. Είναι η How About Them Apples. Είναι μια παλέτα η οποία είναι για χείλη και για μάγουλα. Εγώ κυρίως τη χρησιμοποιώ στα μάγουλα. Από πίσω έχει ένα τεράστιο καθρέφτη. Και από μπροστά βλέπετε 6 ρούς ή και κραγιόν σε κρεμώδη μορφή. Ειλικρινά είναι μια παλέτα η οποία χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Χρησιμοποιώ συνήθως αυτό και αυτό εδώ το χρώμα. Τα άλλα είναι λίγο πιο έντονα, νομίζω ότι τα χρησιμοποιήσω πιο πολύ το καλοκαίρι. Δεν έχω λόγια, τη φοράω αυτή τη στιγμή στα μαγουλά μου. Είναι ό,τι πιο εύχριστο έχω δει, η διάρκεια τους είναι πάρα πολύ καλή. Έχεις 6 ρούς μέσα σε μια παλέτα. Πλέον στα ταξίδια θα παίρνω μόνο αυτή την παλέτα. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, είναι απλά το αγαπημένο του μήνα. Και φυσικά δεν θα έκλεινα αυτό το βίντεο χωρίς κραγιόν. Έχω 2 κραγιόν τα οποία μοιάζουν πάρα πολύ και ίσως είναι και το ένα για το άλλο dupe. Το πρώτο είναι ένα πιο ακριβό, είναι από τη Lancôme, είναι το νούμερο 363 από αυτή εδώ τη σειρά, νομίζω λέγεται Liquid Lipsticks και είναι κραγιόν σε κρεμώδη μορφή, το οποίο αφήνει ένα αποτέλεσμα matte, αλλά όχι σταθερό. Το χρώμα είναι φοβερό, η υφή στα χείλη είναι φοβερή, δηλαδή δεν το αισθάνεσαι καθόλου matte, δεν σου ξηραίνει καθόλου τα χείλη. Νομίζω είναι ιδανικό για όσους μισείτε τα matte, αλλά θέλετε αυτό το matte αποτέλεσμα. Και το άλλο που έχω να σας δείξω είναι από τη Seventeen και νομίζω είναι αρκετά ίδια. Είναι το νούμερο 06 από τη matte σειρά και είναι αυτό εδώ το χρώμα, δείτε το και δίπλα-δίπλα. Αυτό είναι τη Seventeen, αυτό εδώ είναι της Lancôme. Νομίζω μοιάζουν πάρα πολύ, το ένα έχει νομίζω γύρω στα 25 ευρώ, το άλλο έχει 10. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ σαν χρώμα, πολύ ανοιξιάτικο, πολύ καλοκαιρινό. Ελπίζω να είδατε το βίντεο με τα αγαπημένα μου ανοιξιάτικα κραγιόν. Ήταν και τα 2 κραγιόν μέσα στο βίντεο. Και τα αγαπώ πάρα πολύ, τα φόρεσα πολύ αυτό το μήνα. Και ανάλογα το budget σας, θα σας σύστηνα να πάρετε ένα από τα 2. Και για το τέλος άφησα ένα βερνίκι νυχιών, πιο πολύ είναι top coat, είναι από την Golden Rose, είναι αυτό εδώ το βερνίκι. Είναι το νούμερο 115 από τη σειρά Jolly Jewels και είναι ένα top coat το οποίο δεν έχει ακριβώς στρασάκια, αφήνει, το φορώ αυτή τη στιγμή στα νύχια μου, ελπίζω να φαίνεται, αφήνει ένα εφέ σαν κομφετί στα νύχια, κάπως έτσι, όχι ακριβώς στρασάκι, δεν γυαλίζουν τόσο. Το λατρεύω, το βάζω σε πάρα πολλά βερνίκια νυχιών από πάνω, έχει σε πάρα πολλά χρώματα και είναι οικονομικό, νομίζω γύρω στα 4 ευρώ. Να ξέρετε ότι έκανα και τα νύχια μου πλέον almond και θα τα μακραίνω έτσι σε πιο almond σχήμα. Να δούμε αν θα μου πάει, δεν μου αρέσει πολύ, αλλά θα δούμε. Και να σας πω ότι αγαπημένη σειρά για αυτό το μήνα έχω, είχα και θα έχω, το Game of Thrones, ξανάρχισε και είμαι φανατική φαν. Και το αγαπημένο μου σημείο, νομίζω και πολλών φαν εκεί έξω, είναι που πεθαίνει αυτό το παλιό παιδό. Αυτό το που άμα το είχα εγώ παιδί θα το είχα καριδώσει. Anyway, καταλάβατε όλους ποιον λέω, τον βασιλιά Τζόφρεϊ. Μου άρεσε πάρα πολύ η σειρά. Ειλικρινά αξίζει να τη δείτε όπως και δίποτε, αν δεν την έχετε δει ακόμα. Όλοι έχουμε μπει στο τρυπάκι και την βλέπουμε, ακόμα και οι άνθρωποι που δεν βλέπουν καθόλου σειρές. Αγαπημένη ταινία για αυτό το μήνα δεν έχω. Έχω την εντύπωση ότι εκεί στο Hollywood έχουν ξεμείνει από καλές ιδέες και βγάζουν όλο βλακίες. Πραγματικά νομίζω τα 2-3 προηγούμενα χρόνια έβλεπε συνήθως ταινίες που ήταν blockbusters και άξιζαν. Τώρα ενώ είμαι πολύ σινεφίλ, δεν μου αρέσει τίποτα. Αν έχετε μια καλή ταινία να προτείνετε, σίγουρα να το γράψετε από κάτω, γιατί τις αγαπώ τις ταινίες. Και κάπου εδώ έφτασε στο τέλος του αυτό το βίντεο. Αυτά από μένα. Θα τα πούμε πάλι με νέο βίντεο. Καλό μήνα. Να περνάτε όμορφα. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.